location, πάλι κινητό. Δεν αισθάνομαι καλά, φέρτε μου γιατρό. Πάλι δεν θα διαβάσεις πάλι δικαιολογία. Μόλις ακούσεις μάθημα παθαίνεις αλλεργία. Φτερνίζομαι, ζαλίζομαι, βαριέμαι τρομερά. Το βιβλίο με κοιτάει και μου λέει άντε γεια. Το τετράδιο με βαραίνει σαν τσάντα στο βουνό. Θέλω να παίξω λίγο, είναι πολύ απλό. Υπόσχομαι σε 5, σε 10 το πολύ. Να κάτσω στο γραφείο μου σαν σωστό παιδί. Μα τώρα λίγο Fortnite και Roblox το λεπτό. Μετά σου κάνω έκθεση με τίτλο σ' αγαπώ. Ωραία είναι τα λόγια σου, μας έχω μάθει πια. 5 λεπτάκια γίνονται μια ώρα τελικά. Πάρε μολύβι και χαρτί και στρώσου κατευθείαν. Έχεις να μάθεις φυσική, γλώσσα και ιστορία. Αμάν πια είσαι άφωνη, πάντα με αγχώνει. Συνέχεια με τεστάκια και ασκήσεις με φορτώνεις. Θα πάω να μονάσω σε ένα game cafe. Εκεί οι σερβιτόροι μου λένε πάντα ναι. Πάρε τα πραγματάκια σου και το μπουφανάκι, να δούμε πως θα ζήσεις χωρίς χαρτζηλικάκι. Και όταν έρθει η νύχτα μην αρχίσεις τις φωνές. Να ξέρεις δεν δεχόμαστε εδώ επιστροφές. Καλά ρε μάνα τσιλαρέ, δεν το εννοώ, μια πλάκα έκανα κι εγώ. Λίγο να χαρώ, εγώ να ξέρεις είμαι άριστος μαθητής. Κάνε πιο κοινά αρχίσω, μη με καθυστερείς.